Καλησπέρα. Στο προηγούμενο βίντεο μιλήσαμε για την προέλευση των Σελτζούκων. Μιλήσαμε για την εγκαθίδρυσή τους στον χώρο της Μεσοποταμίας και της Περσίας. Αυτό έγινε στις αρχές του 11ου αιώνα. Μιλήσαμε και για τα δύο κράτη που σχηματίστηκαν στον χώρο της Μικράς Ασίας, που είναι το Σουλτανάτο του Ρουμ ή του Ικονίου και το Σουλτανάτο των Τανισμενιδών. Μέχρι το 12ο αιώνα, μέχρι τα τέλη του 10ου αιώνα, το Σουλτανάτο του Ρουμ κατάφερε να απορροφήσει το Σουλτανάτο των Τανισμενιδών. Έτσι, στον χώρο της Μικράς Ασίας ουσιαστικά υπήρξε ένα κρατεό Σουλτανάτο, αυτό του Ρουμ. Η χρυσή εποχή των Σελτζούκων είναι από το 1176, είναι η μάχη στο Αμυριοκέφαλο, και τελειώνει το 1243 με την μάχη στο Κιωσέ Ντάχ. Εκεί ηττώνται οι Σελτζούκοι από τους γείτονες πια Μογγόλους. Η Μογγολική Αυτοκρατορία, όσο γνωστόν, ήταν τεράστια. Μετά το θάνατο του Τζέγκις Χάν είχε κατακαιρματιστεί σε πολλά άλλα επιμέρους κράτη. Εδώ βλέπετε πώς είχαν τα πράγματα. Με πράσινο χρώμα εδώ βλέπετε συνολικά ποια ήταν η έκταση του Ιλ Χανάτου ή του Χανάτου της Περσίας, και βλέπετε και τα υπόλοιπα άλλα κράτη, τα οποία ξεκινούσαν από τον Ειρηνικό ωκεανό και φτάνουν μέχρι και την Ανατολική Ευρώπη. Για να γυρίσουμε λίγο πάλι στο χάρτη μας πίσω εδώ. Βεβαίως, παρόλο που έχασαν οι Σελτζούκοι από τους Μογγόλους, η δυναστεία παρέμενε μέχρι το 1307. Όταν το 1307 εκθρονίστηκε ο τελευταίος Σουλτάνος, τότε οι διάφοροι ανεξέλεγκτοι Σελτζούκοι είχαν συγκεντρωθεί στα διάφορα σύνορα των χριστιανικών βασιλείων, όπως της Αρμενίας, του Βυζαντίου, έτσι, της Αυτοκρατορίας Νικαίας και της Τραπεζούντας. Αυτοί λοιπόν οι ανεξέλεγκτοι Σελτζούκοι σιγά σιγά άρχισαν να διαμορφώνουν τα διάφορα εμιράτα, όπως τα βλέπετε και στο χάρτη, τα οποία ήταν σαν θύλακες μέσα στην Μικρά Ασία. Για παράδειγμα, είναι του Τζερμιάν, ένα τέτοιο εμιράτο, του Αιδινίου, του Μεντεσέ, εδώ βλέπετε, του Εσρεφ, του Καραμάν. Το πιο σημαντικό από όλα βέβαια είναι αυτό που είναι με κόκκινο χρώμα, που είναι των Οσμανλιδών, του Οσμάν. Αυτό θα παίξει πολύ καθοριστικό ρόλο στην πορεία, καθότι είναι εκείνο το εμιράτο το οποίο βρισκόταν πολύ κοντά στην Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Επομένως, μπορούσε λόγω της γειτνίασής του να κάνει πιο εύκολα εισβολή στα χριστιανικά εδάφη του Βυζαντίου, αλλά και να συμμετέχει είτε με τη μία ή την άλλη πλευρά στο Βυζάντιο, ανάλογα ως σύμμαχοι στη μία ή στην άλλη πλευρά, όταν προέκυψε κάποιο πρόβλημα στην Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Έτσι. Σιγά σιγά και άλλοι Σελτζούκοι, οι οποίοι ήταν από άλλα εμιράτα, συνέρεαν σε αυτό του Οσμάν, ενδυναμώνοντάς το και καθιστώνταν το κρατεό στην περιοχή της Μικράς Ασίας. Να δούμε λίγο στην πορεία. Αυτό το κράτος εδώ, αυτό που βλέπουμε τώρα στο χάρτη, είναι με σκούρο κόκκινο χρώμα, είναι η αρχική, ας πούμε, κοιτίδα του εμιράτου. Το 1281 είναι του Οσμάν του πρώτου, με πρωτεύοντα το Σογκούτ. Στη συνέχεια το 1326 φτάνει το Οθωμανικό κράτος να έχει αυτή την έκταση που βλέπετε εδώ. Έτσι αρχίζει δηλαδή και αναπτύσσεται προς τα βόρεια κυρίως. Προχωρήσουμε λίγο εδώ. Εδώ πια το 1326 που το είδαμε πριν, είναι με τον Σουλτάνο Ορχάν το πρώτο, και μέχρι το 1361 βλέπουμε τα εδάφη που έχει ήδη κατακτήσει η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Εν τω μεταξύ, το 1352 κατελήφθη εδώ ένα βυζαντινό φρούριο της Τσίρμπης μετά από ένα σεισμό, και το 1355 η Καλύπολη. Είναι η πρώτη φορά που πατάνε πόδι λοιπόν οι Τούρκοι εδώ σε ευρωπαϊκό έδαφος.
Εδώ πια βλέπουμε την έκταση που έχει η Οθωμανική Αυτοκρατορία επί Μουράτ, εδώ επί Μουράτ πρώτου έως το 1361. Εδώ με λίγο πιο ανοιχτό κόκκινο βλέπουμε μέχρι το 1389 είναι τα όρια αυτά εδώ. Εδώ έχουμε και την κατάληψη της Αδριανούπολης, είναι η νέα πρωτεύουσα. Αν πούμε ότι η δεύτερη πρωτεύουσα μετά του Σογκούτ είναι η Προύσα, εδώ που λέει Μπούρσα, και η τρίτη πρωτεύουσα των Οθωμανών, επί ευρωπαϊκού βέβαια εδάφους, για ευνόητους λόγους στρατηγικούς, είναι η Αδριανούπολη, η Εντυρνέ που λέει. Και εδώ βλέπουμε μέχρι αργότερα μετά το 1389 οι περιοχές που ουσιαστικά ήλεγχε ο Σουλτάνος, ο Οθωμανός Σουλτάνος. Το 1350 περίπου η Τουρκία πια ήταν όλη Οθωμανική. Η Μικρά Ασία μάλλον ήταν όλη Οθωμανική, ήταν όλη τουρκική. Έτσι. Δεν υπήρχε πια ούτε η Αυτοκρατορία της Νικαίας, δεν υπήρχε τίποτα απολύτως, ήταν όλα Οθωμανικά. Εδώ η διαγράμμιση που βλέπετε είναι η κατακτήση των Τούρκων ως το 1450. Είναι δηλαδή λίγο πριν την άλωση της Κωνσταντινούπολεως. Βλέπετε ότι ένα κομμάτι μόνο που δεν είναι στη διαγράμμιση είναι το κομμάτι εκείνο της Κωνσταντινούπολης με τα περίχωρα που δεν είχε ακόμα καταληφθεί. Είχε καταληφθεί η Θεσσαλονίκη 1430, είχαν καταληφθεί και άλλες πόλεις και άλλες περιοχές, έτσι, στα Βαλκάνια, Βουλγαρία, Σερβία κτλ, Αλβανία, όλες οι περιοχές πια αυτές ήταν υπό Οθωμανική κατοχή. Ξέχασα να πω βέβαια ένα πολύ σημαντικό γεγονός, παράληψη, το 1402, πάμε πάλι λίγο πιο πίσω, οι Μογγόλοι επιστρέφουν, αυτή τη φορά με τον Ταμερλάνο. Έτσι, με τον Ταμερλάνο, ο οποίος φεύγει πάλι από την Κεντρική Ασία με το στρατό του και πολιορκεί και λαιλατεί τις πόλεις που βρίσκονται στο διάβα του. Και φτάνει μέχρι και τη Σμύρνη εδώ, μέχρι τη Σμύρνη, αφού προηγουμένως βέβαια σε μια αποφασιστική μάχη νικάει τους Τούρκους στην μάχη της Άγκυρας, έτσι, και φτάνει και μέχρι και τη Σμύρνη που λαιλατεί στο διάβα τα πάντα. Αυτό βέβαια ήταν καλό για τους Βυζαντινούς, διότι τους έδωσε περίπου μισό αιώνα ζωής, δηλαδή 1402-1453, δηλαδή 50 χρόνια δηλαδή περίπου παράτηση ζωής. Αυτό ήταν πάρα πολύ έτσι σημαντικό για την αυτοκρατορία. Το 1453 βέβαια επέρχεται το μοιραίο, 29 Μαΐου, η μέρα εκείνη, η αποφράδα μέρα, που η αυτοκρατορία πέφτει στα χέρια οριστικά των Τούρκων και όλη πια η περιοχή αυτή της Μικράς Ασίας, αλλά και η Ελλάδα, σε ένα μεγάλο τμήμα της Ελλάδας και ένα μεγάλο τμήμα των Βαλκανίων πια γίνεται τουρκικό.